Πυθαγόρας, ένας από τους σημαντικότερους σοφούς της αρχαιότητας, δεν άφησε καμιά ιδιόχειρη παρακαταθήκη. Το όνομά του είναι περιβεβλημένο με μια ομίχλη του θρύλου του, αποδεικνύοντας έτσι τη δύναμη και την παραγωγικότητα του έργου του. Η διδασκαλία του Πυθαγόρα, που γινόταν στη σχολή του, το Μακοΐον, στον Κρότονα της Ιταλίας, περιείχε διάφορες βαθμίδες μοίησης, στη διάρκεια των οποίων οι μαθητές του, με αυστηρή πειθαρχία και αφού έπαιρναν όρκο σιωπής, άκουγαν πίσω από παραπέτασμα τον Πυθαγόρα, χωρίς να τον βλέπουν, και ακολουθούσαν πιστά τις ρίσεις του δασκάλου τους, σαν θεϊκά δόγματα. Ολόκληρη η διδασκαλία του διατηρήθηκε ζωντανή για αιώνες και ο Ιεροκλής, ο νεοπλατωνικός φιλόσοφος του 5ου μετά Χριστού αιώνα, διασώζει αυτά τα υπομνήματα, τα πυθαγόρια παραγγέλματα, τα χρυσά του έπι. Είναι μια συλλογή 71 στίχων που πιθανόν να έχουν συντεθεί από τους νεοπυθαγόριους, αντικατοπτρίζουν όμως ολόκληρη την ηθική διδασκαλία του Πυθαγόρα. Το κείμενο είναι αξιοθαύμαστο και διατηρείται αναλύωτο στις ημέρες μας. Είναι ένα απόσταγμα της φιλοσοφίας των Πυθαγορίων με μεταφυσική διάσταση, που προτρέπει τον μύστη ως απότερος σκοπός του εν ζωή να είναι το μέτρο και η αρετή, ψυχήτε και σώματι, σε όλες τις εκφάνσεις του αγαθού. Και μετά, θάνατον, έρχεται η αθανασία της ψυχής. Το βασικό θέμα των χρυσών επών είναι η βαθιά γνώση. Στην πρώτη ενότητα την συναντάμε σε επίπεδο ηθικό, ενώ στη δεύτερη σε επίπεδο μεταφυσικό. Όταν κάποιος κατορθώσει να αποκτήσει τη βαθιά γνώση, η ηθική και η μεταφυσική ενώνονται και γίνονται ένα. Αυτός είναι ο καρπός της φιλοσοφίας. Σύμφωνα με τους δύο τελευταίους στίχους, τον 70ο και τον 71ο των χρυσών επών, ο άνθρωπος, αφού εγκαταλείψει το σώμα του, μεταβαίνει στον ελεύθερο αιθέρα, γίνεται αθάνατος, θεός άμβρωτος και δεν είναι πια θνητός βρωτός. Ακολουθούν οι στίχοι των χρυσών επών του Πυθαγόρα. Τους αθάνατους μεν πρώτα θεούς να τιμάς, όπως ο νόμος ορίζει, να τιμάς και να σέβεσαι τον όρκο. Έπειτα, τους ένδοξους ήρωες και τους καταχθόνιους να σέβεσαι δαίμονες τα νόμιμα κάνοντας, και τους γονείς σου να τιμάς και τους εξαγχιστίας συγγενείς. Από τους άλλους δε, να κάνεις φίλο, στην αρετή όποιον είναι άριστος. Της πραότητας να προτιμάς τα λόγια και τα έργα τα υποφελή, ούτε να εχθρεύεσαι τον φίλο σου λόγω μικρής αστοχίας, εφόσον μπορείς, διότι η δύναμη στην ανάγκη κοντά κατοικεί. Αυτά μεν, έτσι να τα ξέρεις, να κυριαρχείς, δεν συνήθισες τα παρακάτω. Στο στομάχι μεν πρώτιστα και στον ύπνο και στη λαγνία και στο θυμό. Μην πράξεις δε κάτι αισχρό ποτέ, ούτε με άλλον ούτε μόνος σου. Από όλους δε περισσότερο να ντρέπεσαι τον εαυτό σου. Έπειτα την δικαιοσύνη να ασκείς και με έργα και με λόγια, να μην είσαι ασυλλόγιστος για ούτε ένα εθισμό, αλλά να γνωρίζεις μεν ότι το να πεθάνουν είναι πεπρωμένο όλων, τα χρήματα δε. Άλλοτε μεν να τα αποκτάς είναι αρεστό, άλλοτε να τα χάνεις. Από όσα δε από δαιμονιακή τύχη οι θνητοί βάσανα έχουν, όποιο μερίδιο έχεις από τα βάσανα, να το υποφέρεις χωρίς να αγανακτείς. Να θεραπεύεις δε πρέπει από τα βάσανα όσα μπορείς, τούτο δε σκέψου. Σε όλους τους αγαθούς από αυτά τα βάσανα, μεγάλο μερίδιο δεν δίνουν οι θεοί. Πολλά δε στους ανθρώπους λόγια δειλά και ανάξια, και καλά φτάνουν, για τα οποία ούτε να εκπλήσεται, ούτε να τα απορρίπτει να επιτρέπεις στον εαυτό σου. Ψέματα δε, αν για κάτι λέγεται, πράος να είσαι. Και για όλα να πράττεις ως εξής. Κανείς ούτε με λόγια να σε παραπλανήσει, ούτε με κάποιο έργο, για να πράξεις ή να πεις οτιδήποτε δεν είναι καλύτερο για σένα. Να σκέπτεσαι πριν από κάθε έργο, για να μην κάνεις ανόητες πράξεις, δειλού ανθρώπου ίδιον είναι να κάνει και να λέει ανοησίες, αλλά αυτά να εκτελείς, τα οποία μετέπειτα δεν θα σε στεναχωρήσουν. Να μην κάνεις τίποτε από εκείνα που δεν γνωρίζεις, αλλά να διδάσκεσαι όσα υπολείπεσαι, και ευχάριστη ζωή με αυτόν τον τρόπο θα περάσεις. Ούτε την υγεία για το σώμα σου να αμελείς πρέπει, αλλά και ποτό με μέτρο και φαγητό και γυμναστική να κάνεις. Ως μέτρο λέω εκείνο το οποίο δεν θα σε στεναχωρήσει. Συνήθιζε δε να έχεις διατροφή καθαρή και λιτή και φυλάξου κάνοντας αυτά από όσα φθόνο επισύρουν, μη δαπανώντας άκερα όποια από τα καλά όπως η αδαής, ούτε να στερείσαι, γιατί το μέτρο σε όλα
είναι το άριστο. Να κάνεις δε αυτά τα οποία δεν θα σε βλάψουν και να σκέπτεσαι πριν πράξεις. Ούτε ύπνο απαλό στα μάτια σου να επιτρέπεις. Πριν τις ημερήσιες πράξεις 3 φορές εξετάσεις. Πού ξέφυγα, τι έκανα, τι από όσα μου έπρεπαν δεν έκανα. Αρχίζοντας δε από το πρώτο να επεκτείνεσαι και στα μετέπειτα. Για τα δειλάμεν που έπραξες να επιπλήτεσαι, για τα χρηστά να ευχαριστιέσαι. Αυτά να προσπαθείς, αυτά να μελετάς, αυτά πρέπει να αγαπάς. Αυτά εσένα της Θείας αρετής τα ίχνη, θα σε βάλουν νέματον στις δικές μας ψυχές παραδώσαντα την τετρακτίνα πηγή της αέναης φύσης. Αλλά άρχισε το έργο σου από τους θεούς ενισχυόμενος να το κάνεις. Αυτά δε τηρώντας, θα γνωρίσεις και των αθανάτων θεών και των θνητών ανθρώπων την σύσταση, και αν το κάθε τι παρέρχεται και αν διατηρείται, θα γνωρίσεις, εάν είναι θεμιτό, ότι η φύση όλων είναι η ίδια, ώστε εσύ μήτε ανέλπιστα να ελπίζεις, μήτε κάτι να σου ξεφύγει. Θα γνωρίσεις δε ανθρώπους, από συμφορές που οι ίδιοι προκάλεσαν, ταλέπορους, οι οποίοι, ενώ τα αγαθά είναι κοντά τους, ούτε τα βλέπουν ούτε τα ακούν, τη λύση δε για τα κακά λίγοι την γνωρίζουν. Αυτή η μοίρα αυτών των ανθρώπων βλάπτει το μυαλό. Σαν κύλινδροι δε, εδώ και εκεί περιφέρονται ατελείωτες συμφορές έχοντας. Γιατί ενώ είναι μια ολέθρια συνοδός η έρηδα που τους βλάπτει, ξεχνούν πως είναι κολλημένοι δίπλα τους και δεν πρέπει να προάγεται, αλλά να αποφεύγεται. Ζευ πατέρα, από πολλά και κακά μπορείς να απαλλάξεις άπαντες, εάν σε όλους δείξεις πώς τον δαίμονα να χρησιμοποιούν. Αλλά εσύ έχε θάρρος, επειδή θείο γένος βρίσκεται μέσα στους θνητούς, στους οποίους η ιερή αποκαλύπτουσα φύση δείχνει το καθετί. Σ' αυτά, εάν εσύ έχεις κάποια συμμετοχή τηρώντας αυτά που σε διατάσσω, εξαγνίζοντας δε την ψυχή σου από τους πόνους αυτούς, θα την σώσεις. Αλλά από τα έργα των θνητών για τα οποία μιλήσαμε, και για την κάθαρση και για την λύτρωση της ψυχής, κρίνοντας και σκεπτόμενος το κάθε τι, ενίοχο την γνώμη να τοποθετήσεις, που από πάνω έρχεται και είναι άριστη. Όταν δε εγκαταλείποντας το σώμα, σε αιθέρα ελεύθερον θα έλθεις, θα είσαι αθάνατος, Θεός άφθαρτος, όχι πια θνητός.